Λοιπόν, εμένα είπες μαλάκα. Δηλαδή με βγάζεις ψεύτη, ότι παράκουσα. Τι έγινε? Μαλάκα με είπες. Ναι, εσύ είπα μαλάκα. Με βλέπεις να γελάω. Να σου πω φίλοι, αλλά δεν γελάω. Δεν το άκουσες εσύ. Γιατί δεν είπες μαλάκα? Με ξέρεις και από χτες. Μόνο από χτες με ξέρεις, αλλά γιατί με λες μαλάκα? Εγώ. Ναι, εσύ. Για τον Κώστα λέγα. Για τον Κώστα. Που δεν χθες Εγώ άκουσα μαλάκα. Κι εγώ μαλάκα άκουσα. Άκουσα και κάτι άλλο. Δηλαδή εσύ δεν το άκουσες. Σε ένα καλό τέτοιο. Ένα καλό... Δεν σε ρωτήσαμε τι ξέρεις. Συγγνώμη, εσύ δεν το άκουσες δηλαδή. Παρακούω δηλαδή. Καλά βάλε αγόρι. Δηλαδή παρακούω. Δεν με είπες μαλάκα. Παράγκου, τόσο καλά μωρέ. Δεν με είπες μαλάκα. Όχι μωρέ. Ούτε με Καλά, ζητά μια συγγνώμη και τελείωσε. Συγγνώμη. Συγγνώμη θέλω. Χαίρετε. Χαίρετε φίλε. Τι είπε? Τι είπες? Δεν είπες? Δεν με είπες μαλάκα. Δηλαδή παρακούω. Είσαι σίγουρη? 1000%. Εσύ τι θες? Δηλαδή δεν με είπες. Άσε τις φωτογραφίες 2 λεπτά. Σου μιλάω. Δεν με είπε. Τι είπες? Τι είπες? No. Εσύ με είπες μαλάκα. Ποιος με είπε? Πείτε μου τώρα, δεν θέλετε, είναι άλλα 5 παιδιά από πίσω. Θα μου πείτε ποιος με είπε μαλάκα. Λέγε ποιος με είπε μαλάκα. Λέγε είπα. Σοβαρά δεν σε είπε. Σίγουρα. Ωραία, ζητήστε μια συγγνώμη όλοι να τελειώνει το θέμα. Αφού δεν είπαμε κάτι. Ρε φίλε, δεν γελάω. Ούτε εγώ γελάω. Εσύ γελάς. Ναι, γιατί είναι αστείο. Είναι αστείο. Ναι. Το βρίσκεις αστείο. Ναι. Όλα αστεία τα βρίσκεις εσύ. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Η ζωή είναι χαρούμενη. Η ζωή είναι χαρούμενη, εσύ χαρούμενος είσαι. Πολύ. Χαίρομαι γι' αυτό, αλλά ζητά μια συγγνώμη να τελειώνει το θέμα εδώ. Δεν θες να συνεχιστεί. Τι έγινε? Πού είσαι παλέ? Τι είπες? Χαζό είσαι ρε. Μαλάκα με είπε. Πού είσαι σου λέω ρε. Μαλάκα με είπες. Πού είσαι σου Μη με λέω. ακουμπάς. Τι μου είπες? Μην πας καλά. Εγώ μια χαρά πάω, εσύ καλά πας. Βλέπεις να γελάω. Τι είπες ρε μαλάκα? Σε έβρισα. Τι λες ρε. Σε έβρισα. Πού Πες είσαι μου. σου είπα. Δεν το είπε. Εγώ γιατί άκουσα άλλο. Δηλαδή τι με βγάζεις ψεύτη και μαλάκα ότι δεν το ακούω. Γι' αυτό με λες μαλάκα. Ναι. Σε χαιρέτησα Ζήτα ρε. συγγνώμη να τελειώνουμε. Συγγνώμη. Δες μου το χέρι σου. Τι είπες? Τι είπες? Τι είπες στην κουπέλα για μένα? Είπα γίνα πίσω διακριτικά. Το άκουσες? Το άκουσες ότι είμαι μαλάκα? Ναι. Εσύ το άκουσες? Το άκουσες? Το άκουσα εγώ. Αυτό που είπε. Είπα γίνα πίσω διακριτικά και Εσύ το κοίτα. άκουσες? Δεν με είπες μαλάκα δηλαδή. Όχι, στο λόγο μου. Στο λόγο σου. Στο λόγο μου. Ωραία, ζητά συγγνώμη να τελειώνει. Χαζό είσαι. Δεν σε είπα μαλάκα. Με βλέπεις να γελάω. Φροντίζομαι. Μη με ακουμπάς. Δεν σε είπα Μη με μαλάκα ακουμπάς. και μείνε πίσω. Τι είπες? Καταρχάς με σώχνεις. Καταρχάς θα ψέμα φάω. Σου μιλάω. Τι με είπες? Ποιος σου είπε τώρα. Δεν με είπες μαλάκα. Όχι. Καταρχάς μη γελάς, δεν γελάω. Όταν σου μιλάω θα μου κοιτάς. Σε ξέρω από χτες. Φίλε, να σου πω, έλα λίγο. Ωραία, έλα λίγο να σου πω. Εγώ τώρα τρώω. Ναι, ωραία, εσύ τρως. Ναι. Ποιος με είπε από τους τρεις σας? Κανείς δεν μαλάκα. Κανείς δεν με είπε. Για έλα εδώ κι εσύ, που κρύβεσαι πίσω από τον τοίχο. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ποιος με είπε? Μαλάκα, μην πας τώρα. Τώρα γιατί με λες μαλάκα? Εσύ τι κοιτάς? Κάτι σου πες. Λοιπόν, για χαλάρωσε λίγο. Χαλάρωσε. Όντως κάτι σου πες. Έγινε. Ηρέμησε λίγο με την γιατί. Αλλά το μέσα ρε. Όχι ρε φίλε, αυτός δεν έκανε κάτι, αυτός το παίζει μάγκας. Χαλάρωσε λίγο και μην ψαρώνεις τόσο. Το βίντεο στο YouTube πάει. Το βίντεο στο YouTube πάει. Στο YouTube πάει. Χαλαρώστε λίγο, χαλαρώστε. Ωραία ρε φίλε, χαλάρωσε. Το βιντεάκι πάει στο YouTube. Το βιντεάκι πάει στο YouTube, χαλάρωσε, λακίτσα είναι. Μπορείς να φας ελεύθερα. Μπορείτε να φάτε ελεύθερα. Χαλαρώστε. Λοιπόν παιδιά, χαλαρώστε λίγο για το YouTube πάει. Φάρσα είναι. Ναι μωρέ, το βλέπουμε. Η ζωή είναι και χαρούμενη όπως το λες ακριβώς. Για να γελάμε είναι. Λοιπόν παιδιά, το βιντεάκι πάει για το YouTube, χαλαρώστε. Ωραία, μαλάκα, είσαι για ξύλο. Χαλαρώστε. Είσαι για ξύλο. Χαλάρωσε παιδιά, το βίντεο πάει για το YouTube. Πρέπει να Ηρέμησε. Εντάξει. Πάμε.
Πού είναι το